Πού είμαστε? Πού μας φέρανε? Πού είμαστε? Ευχαριστώ που ήρθε εδώ. Καλώς μας βρήκατε στο El Calafate. Σαφώς και δεν είχα πρόβλημα να πάω πάλι στο κρύο. Το αγαπάω πλέον το κρύο. Συν ότι τα πιο ωραία τοπία τα είδαμε στα μέρη που είχε κρύο. Οπότε, όταν ανακαλύψαμε πού πάμε, και είδα το Καλαφάτε, το οποίο δεν γνωρίζω, το μόνο που σκέφτηκα ακούγοντάς το είναι ότι θα φάμε καλά. Και η πρώτη μου εντύπωση από την πόλη αυτή είναι ότι είναι μια κούκλα. Έχω ξυλιάσει. Ναι, τα πόδια μου δεν τα αισθάνομαι. Είναι πάρα πολύ κρύο. Θέλουμε εσωθερμικό άμεσα. Βάμος. Ποιος είναι? Ο Πέτρος είμαι, βρε Χάρη. Ποιος να είναι? Καλημέρα, καλημέρα. Αντελίνα, πού είσαι? Καλημέρα. Να δω αν είναι ντυμένη η γυναίκα μου. Καλά, βρε. Εγώ περίμενα να σας πετύχω στο πρωινό και σας πετυχαίνω στο δωμάτιο. Ακόμα και μόσαστε. Ακόμα, δεν ξυπνήσατε. Εγώ θέλω να ρωτήσω πώς σας φάνηκε το El Calafate. Παιδί μου, πας καλά. Δεν κοιμάσαι εσύ ποτέ? Όχι, δεν κοιμάμαι βεβαίως. Έχουμε δουλειά εδώ πέρα να κάνουμε. Δεν κοιμάμαι, εννοείται. Σηκωθείτε γρήγορα, γιατί σε μισή ώρα πρέπει να φύγετε για την πρώτη σας αποστολή εκεί στο El Calafate. Θέλω να βρείτε ένα είδος ζώου, προσέξτε με, που είναι πολύ διάσημο αλλά και προστατευόμενο. Σε μισή ώρα θα έρθει να σας παραλάβει ο φίλος μου, ο Χούλιαν, πολύ φίλος μου. Θα ακολουθήσετε μαζί του ένα δρόμο. Θα είναι ανώμαλος δρόμος, αλλά πιστέψτε με, θα είναι μαγευτικός. Θα σας ρωτήσω, γι' αυτό θυμηθείτε το. Ολοκληρώστε τη διαδρομή και περάστε στην επόμενη αποστολή. Αυτή του αντικειμένου. Έλα. Μισή ώρα. Με jet lag θέλω να κοιμηθώ, νηστάζω. Κοιμήθηκα πολύ αργά χτες το βράδυ. Σηκώνεστε. Μία ωρίτσα. Δεν μπορώ να το κάνουμε μία ωρίτσα. Για να πάρω τα πάνω μου, να ντυθώ, να ετοιμαστώ. Πέτρο, σε μισή ώρα θα είμαστε κάτω. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σου μέρα. Φιλάκια. Έτσι. Γεια σου, Πετράγκο. Άντε και το βρίσκουμε. Και τι? Το βρήκαμε. Το φωτογραφίζουμε, του μιλάμε, το φέρνουμε πίσω. Προφανώς όχι. Άρα φαντάζομαι ότι με ποιο τρόπο αποδεικνύω ότι βρήκα αυτό το ζώο? Φωτογραφίτσα, αλλά όλα αυτά εξυπακούεται ότι το ζωάκι αυτό το υπέροχο, το σπάνιο και προστατευόμενο θα είναι ήρεμο. Πάμε. Are you ready for the best day of your life? Best day of our life. Δεν ξέρω τι μας περιμένει, αλλά ανυπομονώ. Έχουμε μείνει με τη φράση «Πάμε να περάσουμε την ωραιότερη μέρα της ζωής μας» και η αλήθεια είναι ότι κάθε φορά που λέμε ότι δεν μπορούμε να ζήσουμε κάτι ωραιότερο ή πιο ενδιαφέρον, αποδεικνυόμαστε ψεύτες, διότι κάθε φορά ο πύχης ανεβαίνει. Εσύ, Για πες. πού είμαστε? Θύμισε μου να διαμαρτυρηθώ. Πού είμαστε? Πού μας φέρανε? Πού είμαστε? Δεν μπορεί κανένας ανθρώπινος νους να το χωρέσει, κανένας να το δημιουργήσει. Είναι κάτι μαγικό. Ακόμα και αν μου λέγατε τώρα επιστρέφουμε στην Ελλάδα, είμαι γεμάτος. Πάμε να πλησιάσουμε. Όσο πλησιάζουμε, τόσο πιο όμορφο θα γίνεται. Ω, παλάκια. Wow. Indeed. What we're looking here is Perito Moreno Glacier in south of Patagonia, Argentina. There are over 300 glaciers, but this is by far the most famous one. It's
basically a huge mass of ice coming down from the Andes that you can see over there. Beyond those mountains, there's the Patagonian ice field. So there are many glaciers coming down either to Argentina or Chile on the other side. So if you feel like, I'm going to leave you here, and now is going to be the time for you guys to explore a little bit the surrounding. By yourselves? Yeah, driving. Okay, yes. Did you bring your driving license? I did. Good man. Let's go then. Okay. Εσύ θα οδηγήσεις? Τι ερώτηση είναι αυτή? όχι ο Χούλιαν. Είπε, μας αφήνει μόνους. Thank you, Julian. Good luck. Φοβάσαι? Ναι. Τι? Αγάπη μου, τι θες να κάνω δηλαδή? Δεν είπα τίποτα. Μα πιάνεσαι και λες και... Μια σιγουριά. Ακολουθώ το μονοπάτι αυτό που βλέπω ότι είναι ήδη στρωμένο και... Ωραία. Πω, λάσπη. Καλά που βάλαμε μπότες, έτσι. Πω. Πρόσεχε. Για μένα, Ναι. αυτό που ψάχνουμε, Ναι. χωρίς να είμαι σίγουρη, είναι τα φλαμίγκο. Εγώ ερχόμουν να δω τα φλαμίγκο ούτως ή άλλως, χωρίς να είμαι σίγουρος, γιατί βλέπω με τη φτωχή μου όραση ότι είναι ροζ αυτά τα πτηνά και ανεξαρτήτως αποστολής ήθελα να πλησιάσω ούτως ή άλλως. Αν είναι αυτό που ψάχνουμε, με ένα σπάρο 2 τριγώνια. Ωραία, πώς θα πάμε Ναι. να μην φύγουν. Γιατί να φύγουν τώρα? Γιατί αυτά λειτουργούν όπως λειτουργούν και οι πάπιες. Όσο μας βλέπουν, φεύγουν. Πάμε και βλέπουμε. Στην τελική δεν πρέπει να γυρίσουμε με ένα φλαμίγκο στην Ελλάδα. Αυτά ας φύγουνε, δεν μας νοιάζει. Αυτά τι είναι τώρα? Κοίτα όμως πώς μας κατάλαβαν. Γιατί είναι πολύ έντονη κολόνια. Σου το έχω πει αυτό επανειλημμένος. Ερχόμαστε εν ειρήνη. Έχεις δίκιο. Νομίζω ότι απομακρύνονται. Λοιπόν, Γύρνα από εδώ. σου έχω Να σου πω, μη μου έχεις τίποτα. Σε παρακαλώ να τη βγάλουμε. κάτι φοβερό. Και βγαίνει, λέει, από κάτω ο κροκόδιλο. Φλατς! Και είναι ροζ και είναι από φλαμίγκο. Τι Λοιπόν, κρίμα που δεν μας ζητήθηκε να γυρίσουμε με ένα φτερό φλαμίγκο. θα τους πάμε κάτι επιπλέον. Βίντεο. Αν αναρωτιέστε αν υπάρχουν φλαμίγκο κοντά σε παγετώνες, υπάρχουν. Δεν μπορούμε να τα πλησιάσουμε όμως άλλο. Όσο πλησιάζουμε, τόσο απομακρύνονται. Πιστέψτε μας ότι από πίσω μας υπάρχει μια πελώρια συμμορία από φλαμίγκο, τα οποία το πιθανότερο είναι ότι συνομωτούν την επίθεσή τους προς εμάς. Πιστέψτε μας, ακριβώς από πίσω μας υπάρχουν πάρα πολλά φλαμίγκο. Και παγετώνες. Όχι εδώ που βλέπετε, πιο πίσω. Ναι, μη σας κουράζουμε άλλο. Α, έχω και φτερό από φλαμίγκο, το βλέπετε που είναι ροζ. Φτερό και πούπουλο. Γεια σας! Δεν έχετε να πείτε τίποτα. Αν είναι τα φλαμίγκο, έχουμε κερδίσει. Αν δεν είναι, Αν δεν είναι, έχουμε ένα φτερό από φλαμίγκο. αυτές οι μπότες θα μπουν κλίβανο. Μετά τα φλαμίγκο, αποφασίσαμε να προχωρήσουμε προς τα αριστερά για να πετύχουμε τη μεγάλη λίμνη, μπροστά στην οποία θα δούμε σε όλο το μεγαλείο τον παγετώνα που βλέπαμε από ψηλά. Πάμε να τον δούμε όσο πιο κοντά μπορούμε. Είναι κάτι κακά. Τούρτες. Κανονικά. Ποιος ξέρει τι γελάδες έρχονται εδώ. Αλπάκας και... Να, τεράστιο. Εδώ δες. Έχει πέσει περπάτημα στην Παταγωνία, η αλήθεια είναι. Αλλά το απολαμβάνω πάρα πολύ. Γεμίζουν τα πνευμόνια μου καθαρό αέρα. Βέβαια, δεν κοιτάω πολύ πάνω, κοιτάω κάτω γιατί έχει πάρα πολλά περιτώματα. Και μεγάλα. Τι να κάνω, αφού έχει. Τι είπα, κάτι λάθος. Αυτό σημαίνει ότι έχει και ζώα πολλά, που δεν το περιμένεις να έχει εδώ πέρα ζώα πολλά. Μην πεις αυτό που σου ήρθε στο μυαλό. Πες κάτι άλλο. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι παρόλο που έχουμε περπατήσει εκατοντάδες χιλιόμετρα όλο αυτό το διάστημα, πώς γίνεται και έχουμε παχύνει.
Δεν έχω παχύνει, εγώ έχω δυνατή, ζυγίστηκα. Εγώ έχω παχύνει. Πω. Θα τρελαθώ. Μάλιστα. Είστε έτοιμοι να καταγράψετε το παγκόσμιο ρεκόρ? 2. Ποιος είναι ο Χρήστος και η Αγγελική? Η καρδούλα μας το παγόβουνο. Α, εμείς είμαστε αυτοί. Να σου πω κάτι. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Να σου πω, πρόσεχε. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Κοίτα που είμαστε. Κοίτα που είμαστε. Το κομμάτι του παγόβουνου το βλέπεις απέναντι? Ναι, το έχω δει τόση ώρα και έλεγα τι είναι αυτό το άσπρο και τελικά είναι παγόβουνο που έχει ξεκολλήσει από εκεί. Αν πάω προς τα εκεί θα πέσω μέσα, λες? Κράτα με. Κράτα με. Σε κρατάω. Θες να έρθεις κι εσύ να βγάλω μια στραφεία? Όχι. Από εκεί βγάλε μας. Αυτό θα το στείλω μάλιστα. Τέλεια. Δεν πίστευα ποτέ ότι θα βρεθώ εδώ. Θεωρώ ότι είμαστε από τους μετρημένους στα δάχτυλα Έλληνες, θα πω, που έχουν πατήσει ποτέ σε αυτό το σημείο. Οπότε καραγουστάρω και με συγχωρείτε για το οπότε, που μπορώ να συγκαταλέγομαι σε αυτούς τους ελάχιστους που έχουν φτάσει εδώ, έχουν πατήσει εδώ και αντικρίζουν αυτό το θέαμα με τα μάτια τους και όχι μέσω φωτογραφίας ή ντοκιμαντέρ ή οποιονδήποτε άλλο τρόπο. Η ηρεμία, αν έπρεπε να τη ζωγραφίσεις. Τα μεγάλα πράγματα τα ζεις μια φορά, είναι η πρώτη φορά. Τώρα μπορεί να βλέπει κάποιος και να πει σε χαζί που κλαις τώρα γι' αυτό, αλλά είναι πολύ ωραίο αυτό που βλέπω και ευχαριστώ που ήρθε εδώ. Είναι κρίμα που δεν μπορώ να έχω κι άλλους ανθρώπους δικούς μου μαζί μου, τα παιδιά μου να δουν αυτό που βλέπω. Πολύ ωραίο είναι αυτό που βλέπω. Είναι κάτι που δεν μπορώ να ακουμπήσω και μ' αρέσει. Ρουφάμε την ενέργεια της περιοχής και θα φύγουμε από εδώ πιο γεμάτοι από ποτέ. Νομίζετε ότι το ταξιδάκι σας τελείωσε εδώ? Είσαστε γελασμένοι. Θέλω να πάτε στην Ουσουάγια και να βγάλετε φωτογραφία εκεί, στο τέλος του κόσμου. Μπορώ να πω ότι προσπαθώ να πραγματοποιήσω και ένα όνειρο της Αντελίνας, καθώς είναι ξεκάθαρο πια πως είστε η αγαπημένη μου ομάδα, Αντελίνα. Θα περπατήσετε όντως σε ένα παγετώνα και συγκεκριμένα τον παγετώνα Martial. Σύντομα θα καταλάβεις, Αντελίνα, πως αυτή είναι η πραγματική αποστολή. Γι' αυτό σας έχω στείλει και ένα συνοδό. Είναι ο φίλος μου ο Νάτσο. Μωρό μου, κατάλαβες που θα πάμε? Στην Ουσουάγια. Πού είναι η Ουσουάια? Είναι το χωριό που σου δείχνω σε φωτογραφίες τόσο καιρό και σου λέω είναι το πιο, είναι το τέλος του κόσμου. Φάθηκα τώρα. Άρα με λίγα λόγια, δεν καθόμαστε άλλη μέρα εδώ. Φεύγουμε. Αυτό δεν το ξέρω, δεν το κατάλαβα. Αυτό είπα. Κοίτα που κάνει χειμώνα.
Και σήμερα έχει ζέστη θεωρητικά εντωμεταξύ. Άκουγα ένα στο αεροδρόμιο που έλεγε ότι το πιο full ζέστη που έχει κάνει έκανε πέρσι, λέει, υπερκαύσωνα, σπάνιο κτλ. 28 βαθμούς. Όχι σπάνιο, πρώτη φορά στην Πρώτη ιστορία. φορά στην ιστορία, 28 βαθμούς. Και εμείς βάζουμε 28 το air condition το καλοκαίρι για να δροσιστούμε. Θυμάσαι πώς τον λένε? Νάτσο. Το θέμα μας είναι ότι πρέπει να βρούμε έναν τύπο ο οποίος λέγεται Νάτσο. Δεν ξέρω πού να ψάξω, δεν ξέρει κανείς. Αν είχε ένα μεξικάνικο εδώ πέρα θα ήταν πιο εύκολο να τον βρούμε. Νάτσο. ¿Instructor? Yes. No, Nacho, no, nadie. ¿Cómo? Nacho, nombre, Nacho. Mi nombre, Mi nombre? Fernando. No. No. Nacho. Nacho! Nacho! Sorry people, I'm looking for Nacho. Do you know one person with name Nacho? I'm Nacho. You Nacho? Yeah. Hi, how are Follow you? me or I'm Adelina. oh Madelina. And I'm not Adelina. You are not Adelina. No. What is your name? Harris. You're a friend of Pedro. Yes, we are. You want to climb the Martial Glacier We today? want to step on To it. step on. Okay. How far to How far is here? it? It's not too many hours to go to the glacier. Too many hours, so it's plural, more than Many 1 hour. Many hours. Of course. You don't have a lift or zoom. No yet. No. The chairlift was broken from many years. You don't 6 have years. money for. No. To repair. We have to walk. That is the only Okay. option Okay. for today. Let's feel the full experience. Okay, great. Okay. I have some specific equipment for you. Okay. Please. Yes. Follow me. Okay. How do you feel? Tired. Tiger is the first 5 minutes. Εγώ θέλω να μάθω, ρώτησα τον πόση ώρα θα κάνουμε να φτάσουμε εκεί πέρα. Από τώρα. Είναι αλήθεια. So, okay, we did like what, 300 meters, 400 Yeah, meters? maybe 10 minutes. Okay, and how far is it where we're going? We have 5-10 kilometers go and back. Less or more. 3 hours go and back. It's okay or we are agree? 10 kilometers, okay, so To the- as to in the top of the 5 glacier. this way and 5 back, or 10 kilometers? No, there? 5 and 5. Τόσα ντοκιμαντέρ έχουμε δει με παγόβουνα, γιατί πρέπει να τα πατήσουμε. Αχ, Χριστέ. Νάτσος. Walk slowly, but all time, no? Τι είναι γυναίκα μου, παιδιά. Έλα. Πάμε. Vamos! Και σταθερά. Vamos! Yes. Τι θες να πηδήξω τώρα. Λοσκουρασμένος. Να σου πω. Νάτσος. Νάτσο, αγαπού. This Νάτσος. is Come difficult. on. Δεν σε νοιάζει. Τι σημαίνει. Λέω μήπως αυτά τα ρημάδια είναι το κάνουν δύσκολο. Μα το κάνουν πιο δύσκολο. Σου το είπα κι εγώ. Θέλω να φύγει, δεν μπορώ. Νάτσο! Ρε καρδιά μου, δεν μπορεί να φοράει ο Νάτσο και να μην φοράς I εσύ. don't want this. Δεν μπορεί να φοράει ο Νάτσο και να μην φοράς εσύ, καρδιά μου. I don't want this. Μωρό μου. Without, Την only with κοινωνία. shoes. Okay. Είδαμε το φως στο αλήθινο. Τώρα συνειδητοποίησα ότι η δυσκολία την έκανε 1000% πιο δύσκολα αυτές οι μπουρδες. Που είναι για να περπατάς στις συνταγκάρες για το χιόνι. 400 κιλά το κάθε πόδι. 1000 φορές να γλιστρήσω από τον άχο. Πόσες πιθανότητες έχω. Α, δεν τα άντεχα αυτά.
Let's go. So we have a problem now. We stopped many times. We moved maybe 300 meters in 1 hour. No, it's really slow. Αλλά αν με ρωτήσεις πώς μου φαίνεται, είναι ένα τρίωρο. Και όσο συνειδητοποιώ ότι δεν έχουμε κάνει ενδεχομένως ούτε το 1/5 της διαδρομής, αναρωτιέμαι τίμια αν θα τα καταφέρουμε. Μου φαίνεται ότι περπατάμε 24 ώρες ασταμάτητες. Εδώ 5 μοίρες βάζουμε στο διάδρομο και κουραζόμαστε. Αυτό το πράγμα μου 45 τουλάχιστον. Απ' τη μία λέω Χριστέ μου, 2 λεπτά να νιώσω τα πόδια μου και απ' την άλλη θέλεις του να δω αυτό το παγόβουνο και τη φοβερή εμπειρία που και ο Νάτσος μου υπόσχεται, αλλά και εγώ το πιστεύω, με κάνει να ξεπερνάω την κουρασή μου. Μακάρι να τα καταφέρουμε. Okay, vamos. Vamos a seguir. No a la playa, a la montaña. No, a la plaza no. Είναι 5 χιλιόμετρα ανωδική πορεία. It's the last part. The last part πριν βγούμε στο κρύο. The last part inside the forest. Yes, yes. Μπορώ να μου τα ακούς, έτσι. Okay, guys, you did it. We You made did the it. First step on the glacier, no? The first step. This is the base of the glacier. Yes. The glacier starts here and ends on the top of the mountain, no? 20,000 years ago, that land, Tierra del Fuego, was covered for a big glacier. All of that land. And 12,000 years ago, the glacier starts back again to the top of the mountain, no? Okay, yes. And now, today, you can see the Martial Glacier. That is the last 30 years of that glacier. No. So maybe the next generation, the future child, Yes. never see that glacier, Yes. no? We are lucky to Yeah, you are to lucky. witness this. Yeah, of course. Maybe it's the last time that you can see a glacier. No? Wow. Now we will go down again, no? Wouldn't it be easier if we had σταμάτησε στο μυαλό μου. A sled, and because it's all the way down, and we don't. Άμα σηκωθώ είμαι σίγουρος θα πέσω. Πες ρε, Προχώρα. πες. Τι να πω, Δεν θα χωρίσουμε ποτέ. Καταρχάς νιώθω σαν 10 χρονών. Τόσο χιόνι απάτητο και πολύ και σε τέτοιο τοπίο δεν έχω ξαναπατήσει ποτέ. Με είδατε ότι παίζω λες και είμαι κουταβάκι. Σήμερα
έχω κάνει ένα από τα μεγάλα μου όνειρα πραγματικότητα. Πατήσαμε πάνω στο παγόβουνο Μάρσια. Είμαστε μάρτυρες, είδαμε, ζήσαμε. Πατήσαμε, κατακτήσαμε. Αυτό το παγόβουνο που όταν τα παιδιά μας θα είναι σχεδόν στην ηλικία μας, δεν θα υπάρχει. Και για ακόμα μια φορά θέλω να σου πω ότι σε λατρεύω και ότι είμαστε ομαδάρα και ότι τα καταφέραμε. Globetrotters! Ξεκινάμε τη μέρα μας με περηφάνεια που έχουμε κατακτήσει το παγόβουνο Μαρσιάλ και φυσικά συνεχίζουμε με ηθικό ακμαίο να κάνουμε τη δεύτερη μας αποστολή, η οποία πια είναι να βρούμε την πινακίδα Ushuaia fin del mundo. L'entrerò centrale. Sì, perfetto. Qua? Sì. Sare. Sì. Après. Ta. Απρέ και γαλλικά. Perfetto. De la distancia hasta allá, que dice a Buenos Aires y a La Quiaca. Sí. Tiene un cartel chiquito. Ορίστε. Chiquito. Ah, poco. Sí. Sí. Μ' αρέσει που μεταφράζεις από τα Ιταλικά στα Ισπανικά. End of the world. End of the world. No. Καρτέλ end of the world. Esta esquina, Sí. la siguiente, Sí. entrando al puerto, ahí está el cartel. Gracias, Nelly. Por favor. Τέλος. Να το! Ποιο? Ushuaia, fin del mundo. Σίγουρα είναι αυτό? Βέβαια. Ushuaia, fin del mundo. Ναι. Πετράκο, Timer. σε φτιάξαμε. Ο βάνδαλος της Ουσουάια, κυρίες και κύριοι. Πολιτσία, βαντάλο, υπαρδάλο. Φτάνει, δεν είναι τόσα θαυμαστικά, φτάνει. Άσε το καλό καλά. Καρδιά μου, φτάνει. Αν δεν ήμουν εγώ, δεν θα έχεις τώρα βαρθακούριδες forever. Είμαστε εδώ. Καλά έκανες. Βέβαια καλά έκανα. Καλά Πάντα καλά έκανες. κάνω. Έπεισα και εσένα. Άσε τώρα, φεύγω. Κάτσε να το βάλουμε φωτογραφία για αυτό. Αμπά. Μπαρμπούνια. Πετράκο! Δεν το πιστεύω ότι μας χωρίζει μια τέτοια απόσταση και μπορούμε και μιλάμε αυτή τη στιγμή. Είναι τρελό. Τι κάνετε? Και ότι φοράς κοντομάνικο. Και εδώ πέρα έχει μια 500. Κοντομάνικο. Εσείς ώρα να φύγετε από εκεί τώρα. Προς τα πού θέλετε να κινηθείτε για να δω αν το πετύχατε περισσότερο και όχι γιατί μπορεί να μου αλλάξετε γνώμη, Αντελίνα. Θέλω δύσκολα, θέλω τέτοια εμπειρία, θέλω να σπάω το εμπάργκο που λέει. Εσύ, Χάρη. Αυτό. Δεν διαφωνώ, αλλά αυτά υπάρχουν και με ζέστη τέτοια μέρη. Οκ, ωραία, ωραία. Μπορώ να δεσμευτώ, Χάρη μου, ότι θα έχει λιγότερο κρύο. Μέχρι εκεί όμως, έτσι. Η πόλη που θα επισκεφτείτε έχει αλλάξει 3 φορές όνομα μέχρι να καταλήξει στο σημερινό της. Το αφήνω εδώ, σας εύχομαι καλό ταξίδι και να ξέρετε πώς πλησιάζετε. Είστε ένα βήμα πιο κοντά σε μένα. Σ' αγαπάμε. Ευχαριστούμε. Με ιντριγκάρει το γεγονός ότι έχει αλλάξει 3 φορές όνομα. Για να έχει αλλάξει 3 φορές όνομα, μου λέει... Ότι είναι αναποφάσιστο. Ειλικρινά είναι μια υπέροχη βόλτα. Ειλικρινά βαλτώνεις. Θα φάμε, αλλά θα προσπαθήσω. Ειλικρινά είναι ακριβώς ό,τι περίμενα. Ειλικρινά είναι πάρα πολύ βαρύ το χώμα. Χωρίς το Γιοκαρίνη δεν πάει πουθενά. Πώς? Το Γιάννη Γιοκαρίνη, τον τραγουδιστή. Okay, thank you very much.